Καλησπέρα στα κατεχόμενα. Λοιπόν, Planetarium τώρα τα κάνουμε. Όπως έχουμε πει, θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε μέσα από αυτήν την εκπομπή ποιοι είμαστε, πού είμαστε, γιατί είμαστε εδώ, ποιος είναι ο σκοπός μας. Μέσα από φυσική, μέσα από εσωτερισμό, μέσα από διάφορες διδασκαλίες. Να τα παντρέψουμε λίγο, γιατί έχω την εντύπωση ότι όλοι λέμε τα ίδια πράγματα, ο καθένας από μια διαφορετική οπτική και εκεί γίνεται το μεγάλο μπέρδεμα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Καλά, θα κάνουμε τις προβλέψεις για τη βδομάδα που έρχονται, όσο το δυνατόν γίνεται δηλαδή, γιατί αυτό είναι απλά αδύνατο. Για τον καθένα μας είναι κάτι εντελώς ξεχωριστό. Θα δούμε τι είναι αυτό το μέσα και το έξω, το οποίο μας ταλαιπωρεί. Δηλαδή, πως τελικά αυτό που ζούμε έξω και το βλέπουμε σαν εξωτερικό γεγονός τελικά είναι μέσα μας. Θα το δούμε και από την επιστημονική ματιά και από την εσωτερική ματιά. Θα μάθουμε 5 πράγματα για τη σελήνη. Θα δούμε το μαγνητικό πεδίο της Γης, πώς δουλεύει, γιατί υπάρχει. Θα κάνουμε ένα ταξίδι στο γνωστό και τρισδιάστατο ορατό σύμπαν. Και θα τελειώσουμε με ένα βιντεάκι για την ελεύθερη ενέργεια, γιατί γίνεται πολλή κουβέντα τώρα με την ελεύθερη ενέργεια για το Ίδρυμα ΚΕΣΕ που θα βγάλει συσκευές, υποτίθεται, που θα γλιτώσουμε από τη ΔΕΗ, τα χαράτσι και όλα αυτά. Και γενικά θα περάσουμε σε έναν άλλο πολιτισμό. Να δούμε αν ισχύουν, αν είναι αλήθεια όλα αυτά, τι μπορούμε να περιμένουμε σε αυτή την παράξενη εποχή που καλούμαστε να επιβιώσουμε. Λοιπόν, πάμε πρώτα να ξεκινήσουμε να καταλάβουμε γιατί όλα αυτά τα οποία ζούμε, στην ουσία τα προκαλούμε εμείς. Είναι το μέσα μας που προβάλλεται έξω. Θα ξεκινήσουμε με ένα βίντεο που δείχνει αυτό που λέμε το τετραδιάστατο κύβο. Λοιπόν, θα πει κάποιος τώρα, καλά ρε φίλε, τι με νοιάζει εμένα ο κύβος, ο τετραδιάστατος που στην τρίτη διάσταση είναι έτσι, στην τέταρτη είναι αλλιώς, αλλάζει σχήμα και όλα αυτά. Καλά, πάμε να το δούμε και θα σου εξηγήσω γιατί σε αφορά άμεσα. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν ότι αυτό που εμείς με την τριτοδιάστατη αντιληπτική μας ικανότητα, αφού ζούμε, αντιλαμβανόμαστε μάλλον μόνο 3 διαστάσεις στο σύμπαν, ενώ ξέρουμε ότι έχει πολύ περισσότερες και το ξέρουμε και επιστημονικά δηλαδή πλέον, δεν το ξέρουμε μόνο από αυτά που λέγανε οι δάσκαλοι, είτε πάμε στον Πυθαγόρα, είτε πάμε στον Μπούδα, είτε ξέρω εγώ που πάμε. Αλλάζει μορφές. Δηλαδή, στην τέταρτη διάσταση ο κύβος είναι σαν να υπάρχει άλλος ένας κύβος μέσα, πιο μικρός, ο οποίος όμως έχει περίεργες ιδιότητες. Δηλαδή, μπορώ εγώ να αγγίξω το μέσα χωρίς να αγγίξω το έξω. Γιατί την ίδια στιγμή το μέσα είναι έξω και το έξω μέσα. Κινείται περίεργα. Στην πέμπτη, βέβαια, αλλάζει πάλι. Στην έκτη αλλάζει κλπ. Έχουμε βιντεάκια και για τις άλλες διαστάσεις, αλλά τώρα μας απασχολεί αυτό. Λοιπόν, τι μας αφορά τώρα? Αφού όλα λοιπόν αλλάζουν σχήματα και μορφές και ιδιότητες, έτσι είμαι και εγώ, έτσι είστε κι εσείς. Και το μέσα μας, αυτό που νιώθουμε δηλαδή, αυτό που υπάρχει δηλαδή μέσα μας, εκφράζεται και γίνεται ορατό και γίνεται η πραγματικότητά μας. Λοιπόν, και με τον ίδιο τρόπο η πραγματικότητα επιστρέφει και γίνεται το μέσα μας. Δηλαδή, ένα γεγονός εξωτερικό σε στεναχωρεί ή μια στεναχώρια σου
εκφράζεται και γίνεται η πραγματικότητά σου. Ένα περίεργο παιχνίδι. Όπως και αυτό που βλέπετε πίσω, δηλαδή που λέμε ο Ζωδιακός, όταν τον κοιτάει κανείς σε έναν υπολογιστή, σε ένα χαρτί, είναι δύο διαστάσεις. Γι' αυτό και φαίνεται σαν κύκλος. Ο κύκλος όμως στην τρίτη διάσταση είναι σφαίρα. Στην τέταρτη γίνεται κάτι άλλο. Είναι κάτι σαν αυτό το σύμβολο του άπειρου. Οι χρόνοι δηλαδή αρχίζουν και μπλέκονται ένας με τον άλλο, είναι περίεργα. Πάνω, κάτω κλπ. Λοιπόν, κατά έναν τρόπο δηλαδή ο Ζωδιακός είναι ο χρόνος. Είναι η τέταρτη διάσταση. Γι' αυτό και λέμε ότι μπορούμε να ξέρουμε πάνω κάτω δηλαδή τι περίπου έρχεται. Γιατί όλα είναι πηγαίνουν σε ένα πρόγραμμα. Οκ. Έχει μεγάλη λοιπόν σημασία να το καταλάβουμε αυτό. Ότι είμαστε κάτι πολύ παραπάνω από αυτό που βλέπουμε στον καθρέφτη ή που μας λένε κλπ. Και ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία το να καταφέρει κανείς να ισορροπήσει το μέσα του. Γιατί αυτό το μέσα του είναι που θα γίνει και το έξω, θα γίνει η πραγματικότητα που θα ζήσει. Ένας άνθρωπος δηλαδή με πολλά νεύρα, επειδή μέσα του υπάρχει όλο αυτό, είναι λογικό ότι και οι σχέσεις του θα έχουν την ίδια. Έτσι θα λειτουργεί με έναν τρόπο που θα δημιουργεί εντάσεις. Πριν περάσουμε να δούμε τι μας περιμένει αυτή τη βδομάδα, θέλω να πω ότι όλα αυτά λοιπόν που γεννιέται κάποιος και έχει κάποια χαρακτηριστικά δεν είναι τυχαία. Δηλαδή, οι αστρολόγοι λένε ας πούμε, ότι ένας άνθρωπος ας πούμε, ξέρω εγώ, με έναν Άρη που τετραγωνίζει το πλούτονά του είναι ένας πολύ βίος άνθρωπος. Θα μπορούσε να φτάσει σε ερωτική εύκολα, ξέρω εγώ, να γίνει πολύ βίος. Και θα πει κάποιος, τι να κάνουμε, έτσι γεννήθηκε ο άνθρωπος. Αυτό που έδειξε λοιπόν με τον κύβο, το μέσα γίνεται έξω, είναι μια προβολή για να το καταλάβουμε, να καταλάβουμε τι υπάρχει μέσα μας. Δεν υπάρχει για να το υπηρετήσουμε. Βγαίνει και γίνεται ορατό, να καταλάβω δηλαδή, όπα, μου βγαίνει αυτό το πράγμα. Άρα μέσα μου κάτι δεν πάει καλά. Και να το διορθώσω. Όχι να το υπηρετήσω. Αυτό βέβαια περνάμε πολλούς κύκλους να το καταλάβουμε σιγά σιγά. Αν είμαστε και τυχεροί και έχουμε και ένα δάσκαλο, αν είμαστε τυχεροί, τέλος πάντων, και αρχίσουμε να σκεφτόμαστε διαφορετικά. Ιδάλλως, ό,τι βγαίνει του καθενός, κάνει, νομίζω το σωστό. Στην πραγματικότητα, θα μιλάγαμε για έναν άνθρωπο, με τη σχέση αυτή που λέγαμε, όπου είναι πάρα πολύ εύθυτος. Δηλαδή, το παραμικρό, ας πούμε, τον ενοχλεί. Είναι πολύ εγωιστής. Έχει να κάνει με τον Άρη. Λοιπόν, αυτός ο εγωιστής λοιπόν δεν σηκώνει μετά στο σπαθί του. Του λες μια διαφωνία, σε πλακώνει στο ξύλο. Και δεν είναι απαραίτητο ότι έχει δίκιο. Τα ξέρει όλα. Έτσι. Αλλά εδώ δεν σταματάει εδώ το πράγμα. Και από πού έρχεται αυτό. Γιατί αυτός είναι έτσι και ο άλλος είναι αλλιώς. Γιατί στον κύκλο περνάμε και από το αόρατο. Από αυτό που εμείς θεωρούμε ότι δεν υπάρχει. Είναι αυτό που θα λέγαμε τις διαστάσεις που θα ζητούμε κάποια άλλη στιγμή. Και κουβαλάμε πράγματα. Αν δεν καταφέρουμε δηλαδή να εξελιχθούμε, να φτάσουμε σε ένα επίπεδο τέτοιο, ώστε να φύγουμε αυτό που λέμε αστρικό, κουβαλάμε διάφορα πράγματα. Τα οποία εμφανίζονται ξανά και ξανά και ξανά σε έναν ατέρμονο, ατέλειωτο κύκλο, ο οποίος μας εγκλωβίζει σε αστρικό πεδίο και τίποτα, χωρίς να ξέρουμε γιατί, δημιουργούμε προβλήματα, νιώθουμε άσχημα, δημιουργούμε κόσμους πολύ άσχημους, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμοι που γενικά ζούμε μέσα σε αυτόν τον κύκλο. Είναι λίγο περίεργο, θέλει ανάλυση αυτό. Θα έχουμε τον χρόνο, αλλά ένα παράδειγμα έδειξα. Θα πούμε κι άλλα μετά όταν θα πάμε στη σελήνη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πάνω κάτω τι είναι αυτό που μας επιφυλάσσει η εβδομάδα που έρχεται. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι ένα χαρακτηριστικό είναι ότι την επόμενη εβδομάδα που έρχεται δηλαδή, ο ήλιος αλλάζει ζώδιο, φεύγει από το Ζυγό και πάει στο Σκορπιό. Τι σημαίνει αυτό. Καταρχήν, φανταστείτε ότι ο ήλιος είναι το φως. Είναι η οπτική μας στα πράγματα. Είναι αυτό που φωτίζει. Ωραία. Στην πραγματικότητα, όλοι μας, όταν λέμε, ξέρω εγώ, τότε είναι τάδε ζώδιο, δεν είναι τίποτα περισσότερο από μια διαφορετική οπτική. Βλέπουμε αυτή τη σφαίρα δηλαδή που είμαστε μέσα, ο καθένας από μια διαφορετική οπτική. Ωραία. Ο ένας, δηλαδή, εγώ τώρα βλέπω από εδώ προς τα εκεί, ένας άλλος βλέπει από εκεί προς τα εδώ. Μπορεί να πλακωθούμε στο ξύλο. Γιατί ο καθένας βλέπει άλλα πράγματα. Όλα είναι αλήθεια. Όλα είναι μια πραγματικότητα, ένα μάτριξ του καθενός. Έτσι. Και απλά επειδή εμείς πιστεύουμε μόνο αυτό που βλέπουμε, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε μια διαφορετική οπτική, γινόμαστε με έναν τρόπο, ξέρω, με άλλους πλακωνόμαστε, με άλλους συμφωνούμε, γιατί τυχαίνει οι οπτικές μας να είναι διαφορετικές. Φανταστείτε δηλαδή ότι ο ήλιος, αν δεν υπήρχε, θα ήταν όλα σκοτεινά. Έτσι αρχίζει και φωτίζει. Μετά τι γίνεται, τι υπάρχει μετά τον ήλιο. Ο Ερμής. Αυτό που θα δεις θες να επικοινωνήσεις. Μετά η Αφροδίτη, δηλαδή
η επικοινωνία θα σου φέρει ένα συναίσθημα. Ξέρω εγώ, μετά ο Άρης. Αυτό το συναίσθημα σου δημιουργεί μια γυναίκα, ας πούμε, ξέρω, παράδειγμα, θες να την κατακτήσεις. Έρχεται ο Άρης, πρέπει να το κατακτήσει αυτό. Αν δεν μπορεί, πονάει, κάνει πόλεμο. Μετά ο Δίας, νιώθει καλά να το κατακτήσεις. Επεκτείνεσαι, ξέρω εγώ, όλα αυτά. Μετά ο Κρόνος, αρχίζει να φοβάσαι. Και αν το χάσω τώρα που το κατέκτησα, περνά σε κρόνιες λογικές. Πώς θα το κλείσω, πώς θα το ελέγξω, πώς θα το κάνω. Λοιπόν, κάποια στιγμή, γιατί όσο πηγαίνουμε προς τα έξω, οι συχνότητες είναι όλο και για πιο λίγους, ας πούμε. Αν φτάσεις, ας πούμε, στον ουρανό, θες να φύγεις από όλα αυτά. Τα κλισέ και τους φόβους και θα σε κρατήσω και θα σε κάνω, θες να ζήσεις αλλιώς. Αν περάσεις και αυτό το επίπεδο, πας στο Ποσειδώνα, πας στο όνειρο. Πας αρχίσεις να καταλαβαίνεις ότι δημιουργώ με το όνειρο, ότι όλα αυτά είναι ένα όνειρο. Έτσι. Και φτάνεις στον πλούτο, ας πούμε, που είναι η μετάλλαξη. Το πώς όλα αυτά που κατέκτησες θα αλλάξουν, θα πεθάνουν δηλαδή, για να πάρουν μια άλλη μορφή, να ξαναγεννηθούν με τις εμπειρίες όλες αυτές μέσα σου, σε κάτι άλλο, σε μια άλλη μορφή, εδώ, αλλού, τώρα μπαίνουμε σε διαδικασίες. Έτσι λοιπόν, φεύγοντας ο ήλιος από το ζυγό, που στην ουσία προσπάθησε να φωτίσει όλα αυτά τα θέματα που έχουμε με τις σχέσεις μας, με το τι θέλω να έχω, πώς το θέλω να το έχω και όλα αυτά τα πράγματα, περνάει σε ένα πολύ πιο σκοτεινό. Γιατί εκεί φεύγουμε πια από το σπίτι της Αφροδίτης και πηγαίνουμε εκεί που είναι ο Πλούτονας. Εκεί τα πράγματα είναι σκοτεινά. Είναι περίεργα. Έχουν ζήλιες, έχουν φόβους, έχουν περίεργα πράγματα. Φυσικά θα ευνοούνται τα ζώα της φωτιάς, του νερού, έτσι, δηλαδή σκορπιοί, ιχθύς και καρκίνοι. Κατά έναν τρόπο αυτοί είναι πιο ευνοημένοι να εκφράσουν την προσωπικότητά τους. Τους ταιριάζει περισσότερο αυτή η συχνότητα, αυτή η δόνηση, ξέρω εγώ, ας το πούμε έτσι. Αντίθετα, ξέρω εγώ, οι υδροχόοι, τα λιοντάρια, ξέρω εγώ, τους είναι πιο δύσκολο. Δεν είναι κάτι τέτοιο, είναι ότι δεν τους πολύ ενδιαφέρει αυτό το σκοτεινό. Θέλουν να είναι πιο εξωστρεφείς, θέλουν να είναι πιο. Να λειτουργούν σε ένα άλλο επίπεδο. Οπότε αυτά που βλέπουν θα καλεστούν να δούνε ή θα ανακαλύψουν, γιατί νομίζουμε διάφορα και ξαφνικά όπως κινούνται τα πράγματα, ανακαλύπτουμε πράγματα για τους άλλους, τι παίζεται από πίσω. Θα βγουν, δηλαδή, θα φωτιστούν πράγματα που δεν ξέρουμε, πιο σκοτεινά. Αυτοί θα σοκαριστούν λίγο. Ψυχραιμία δεν είναι τίποτα, γνώση είναι. Θα μάθουμε πράγματα και θα τα φωτίσουμε στην ουσία. Απλά η διαδικασία αυτή της φώτισης των πιο κρυφών, ας το πούμε, πραγμάτων, είτε σε καταστάσεις, είτε σε συναισθήματα, είτε σε παιχνίδια που έχουν παιχτεί, δεν είναι πάντα ευχάριστη για κάποιους. Για άλλους όμως είναι μια χαρά και στο τέλος πάντα μαθαίνουμε κάτι, πάντα φεύγουμε, πάντα περνάμε. Δεν τυχαίο ότι μετά περνάνε στον τοξότη, ας πούμε, και όλο αυτό το σκοτεινό που μας βγαίνει, ας πούμε, θέλουμε να εκτονωθούμε, να νιώσουμε πιο καλά και γινόμαστε και φιλόσοφοι, γιατί έχουμε μάθει. Ωραία. Άρα λοιπόν έχουμε μια μεγάλη αλλαγή για περίπου, ξέρω εγώ, 30 μέρες. Θα περάσει, θα φωτίσουμε πράγματα πιο σκοτεινά. Σε πολιτικό επίπεδο, ας πούμε, μπορεί να βγουν περίεργα πράγματα που λες και δεν ξέρουμε, απλά τις λεπτομέρειες θα μάθουμε. Σε πιο προσωπικά θα έχει να κάνει με τις σχέσεις μας, οι οποίες θα βγουν πράγματα δηλαδή τα οποία όπου έπεσε από τα σύννεφα. Όπως πέφτουν οι Σιριζέοι, ας πούμε, που ξαφνικά πέφτουν και αυτοί από τα σύννεφα. Λοιπόν, οπότε μέχρι να γίνει αυτό το Σαββατοκύριακο, ας πούμε, που θα είναι ακόμα αλλιώς στο ζυγό, είναι μια καλή ευκαιρία, αν κάποιος θέλει να εκφραστεί λίγο πιο, ας πούμε, έτσι, όμορφα, να το κάνει τώρα, γιατί μετά όλα αυτά που θα βγουν, όπως και να έχει, δεν θα βοηθάνε και πάρα πολύ σε μια κατάσταση της πιο ομαλή για θέματα τέτοια. Μέχρι τότε, αυτοί που ευνοούνται να εκφράσουν περισσότερο την προσωπικότητά τους, δηλαδή, γιατί ο ήλιος έχει να κάνει με την προσωπικότητα, είναι αυτοί που έχουν είτε τον ήλιο τους είτε άλλους πλανήτες στα τέλη των αέριων ζωδίων, δηλαδή ζυγή, υδροχόη, ξέρω εγώ, δίδυμη. Προς τα τέλη όμως, γιατί 28-29 μοίρα του ζωδιακών αυτών. Ωραία. Καλό το κάνετε τώρα, εσείς. Ωραία. Μετά πάμε στον Ερμή. Ο Ερμής είναι ακόμα στο ζυγό, αλλά περνάει στο τρίτο δεκαήμερο. Αυτό σημαίνει ότι όσοι εκεί έχουν κάτι, δηλαδή υπάρχει, ξέρω εγώ, ήλιος, είτε υπάρχει Αφροδίτη, οτιδήποτε, στο τρίτο δεκαήμερο των αέριων ζωδίων έχουν μία παραπάνω, αν θέλετε, εύνοια να επικοινωνήσουν και να εκφραστούν καλύτερα ή να κάνουν κάποια δουλειά, να ξεκινήσουν κάποια δουλειά. Βέβαια,
όλα αυτά που λέμε λίγο πολύπλοκα. Δηλαδή, φανταστείτε έναν άνθρωπο ας πούμε, που έχει έναν ήλιο ας πούμε, στο τρίτο δεκαήμερο του ζυγού, άρα ο Ερμής θα τον ενεργοποιήσει, αλλά τυχαίνει ας πούμε, στον εγώ έχει χρόνο ας πούμε, τότε. Και άρα αυτή η ενεργοποίηση μπλοκάρει. Δεν είναι όλα για όλους, γι' αυτό λέω ότι δεν γίνεται να κάνουν προβλέψεις, απλά είναι πληροφορίες που αν κάποιος ξέρει το χάρτη του μπορεί να τις εκμεταλλευτεί. Ωραία. Άρα λοιπόν τα αέρινα ζώδια έχουν ακόμα του τρίτου δεκαήμερου, μπορούν να ενεργοποιηθούν εδώ λίγο καλύτερα. Αυτοί που είναι πιο έτσι, ας το πούμε ευνοημένοι σε ερωτικά κυρίως θέματα είναι τα ζώδια της γης και ιδίως αυτοί του δεύτερου δεκαήμερου. Έτσι, κάθε ζώδιο χωρίζεται σε δεκαήμερα, 3 δεκαήμερα. Γιατί Αφροδίτη και Άρης εκεί, όπως και να έχει, ενεργοποιούν μια κατάσταση πιο ερωτική. Υπάρχει ένα μούντα, ας πούμε, κάποιος άνθρωπος. Έτσι, υπάρχει ζωή μας και μας βάζει στο παιχνίδι. Καλό είναι να το ζήσουμε. Είναι και ο Δίας εκεί, οπότε όπως και να έχει ευνοείται. Να πάει και καλά δηλαδή, να μην είναι κάτι μικρό. Αντίθετα, ξέρω εγώ, δίδυμοι, δοξότες, αυτοί δεν τους είναι και πολύ ευχάριστο το κλίμα. Αν υπάρχει κάτι, έχει προβλήματα, ψιλομπερδεματάκια, ξέρω εγώ, εντάσεις γιατί υπάρχει ο Άρης. Τέλος πάντων, θα πρέπει να περιμένουμε λίγο. Και όταν λέω περιμένουμε, δεν είναι ότι δεν θα ζω. Ενώ να λυθεί όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή αργότερα, όταν αυτή η ενέργεια αλλάξει μορφή, γιατί μιλάμε στην ουσία για ενέργειες που μας ταιριάζουν ή δεν μας ταιριάζουν, και έχει να κάνει με την νοοτροπία μας. Όλοι έχουν μια νοοτροπία, γιατί νομίζουμε ότι αυτό που σκεφτόμαστε είναι σωστό. Δεν υπάρχει σωστό ούτε λάθος. Υπάρχουν οπτικές διαφορετικές. Συναντάμε έναν άνθρωπο που έχει μια άλλη οπτική, πλακωνόμαστε. Λοιπόν, όταν αλλάξει αυτό το πράγμα και είτε επικοινωνήσουμε, τα καταφέρουμε, είτε θα αλλάξουμε, ξέρω εγώ, παιχνίδι, μαθητεία, γιατί όλα πάνω κάτω είναι κάπως έτσι, αρχίζουμε και ηρεμούμε γιατί συναντάμε κάτι το οποίο μας ταιριάζει καλύτερα. Οι συχνότητες του δηλαδή είναι πιο συμβατές, τέλος πάντων, με αυτό που μας ταιριάζει. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε. Ναι, είπαμε ότι ο Δίας είναι στο δεύτερο δεκαήμερο, οπότε πέρα από το ερωτικό, Παρθένη, Ταύρη και Εγώκεροι έχουν μια εύνοια ακόμα και σε θέματα επαγγελματικά, σε θέματα τέτοια του δευτέρου δεκαήμερου. Έτσι. Αυτοί που είναι στο τρίτο ή θα περιμένουν λίγο ακόμα ή το ψήνουν που λέμε. Αυτοί που ήταν στο πρώτο τους έχει δοθεί και τώρα το δουλεύουν. Θα δούμε πώς γίνεται αυτό. Λοιπόν, πάμε παραπέρα. Έχουμε μετά τον χρόνο που περνάει στην τρίτη μοίρα του τοξότη. Μιλάμε τώρα για μοίρες γιατί αυτοί οι πλανήτες είναι πολύ πιο αργοί. Δεν είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ, η Σελήνη που κάνει 2,5 μέρες να περάσει το ένα ζώδιο. Εδώ μιλάμε για έναν πλανήτη που κάνει 2,5 χρόνια. Δηλαδή είναι αργός. Ωραία, γιατί έχουμε να κάνουμε με τον χρόνο. Όσο πάμε προς τα έξω, ο χρόνος, η αίσθηση αυτή που νομίζουμε ότι είναι χρόνος, μεγαλώνει. Άρα λοιπόν, αυτοί που έχουν ήλιο ή άλλους πλανήτες στην τρίτη μοίρα, τοξότη, ιχθύων, διδύμων, ζυγών, είναι σε μια κατάσταση πολύ πιεσμένη. Είτε γιατί έχουν αναλάβει πράγματα που ναι, μεν μπορεί να τα θέλανε, αλλά απαιτούν χρόνο, απαιτούν υποχρεώσεις, απαιτούν χίλια πράγματα. Αυτή είναι η καλή πλευρά. Είτε κάτι καλό να το τελειώσουν, αλλά δεν τους είναι και ευχάριστο. Είτε είναι μια σχέση που νιώθουμε να μην πάει άλλο, ή να μην έχουμε τη δύναμη να πολεμήσουμε άλλο, είτε ξέρω εγώ, νιώθουμε ότι πρέπει να αλλάξουμε δουλειά γιατί αυτή δεν μας πάει. Καλά, τώρα με αυτό με τις δουλειές είναι ένα άλλο θέμα, το πώς έχουν καταντήσει. Αλλά πάντως είναι σε μια κατάσταση τέτοια που το μυστικό εδώ είναι λίγο υπομονή. Έχει να κάνει με τον χρόνο. Ο χρόνος είναι ο χρόνος. Είναι σαν να λέμε λάθος timing για να κάνουμε ορισμένα πράγματα. Αντιθέτως, γιατί η ενέργεια άλλους το ενεργοποιεί θετικά, άλλους το ενεργοποιεί αρνητικά, είναι αυτές οι συχνότητες που κάποιες φορές μας ταιριάζουν και κάποιες φορές όχι. Οι κρυοί που έχουν είτε ήλιο είτε άλλους πλανήτες, απλά είναι διαφορετικές οι ιδιότητες. Δηλαδή, αν είναι μια Αφροδίτη στην τρίτη μοίρα του κρυού, τώρα μπορεί να κάνει μια σχέση, ας πούμε, σοβαρή. Είναι λίγο αισθηματικό. Και οικονομικά μπορεί να είναι. Αν είναι ήλιος, έχει να κάνει με άλλα πράγματα. Όσοι λοιπόν στην τρίτη μοίρα κρυού, λιονταριού και υδροχώου έχουν, ας πούμε, πλανήτες εκεί πέρα, τους συμβαίνει κάτι αντίθετο με τους άλλους. Δηλαδή, είναι σαν να ελευθερώνονται από κάτι. Σαν να έρχεται η ώρα που λέμε, το timing,
που μπορώ πια να κάνω κάποια πράγματα, είτε αισθηματικά, είτε επαγγελματικά, είτε σαν προσωπικότητα, είτε σαν οτιδήποτε, χωρίς να έχω αυτό το βάρος, παιδί μου, δηλαδή να γίνονται εύκολα. Το κατάλληλο timing. Γιατί πάντα μιλάμε για timing. Κατά κάποιο τρόπο είπαμε ότι δεν είναι τίποτα περισσότερο από τον χρόνο αυτό. Είναι τέταρτη διάσταση. Οκ. Πάμε μετά και φεύγουμε, πηγαίνουμε στον ουρανό. Ο ουρανός είναι στη 17η μοίρα του κρυού. Ο ουρανός έχει να κάνει με ξαφνικά γεγονότα. Είναι πιο προχωρημένα τα πράγματα. Έχει να κάνει με τεχνολογία, έχει να κάνει με ιδέες που δεν είναι ακόμα πολύ αποδεκτές στη γη, τέλος πάντων. Έχει να κάνει με ξαφνικές αλλαγές, εκεί που το περιμένεις δηλαδή. Δηλαδή, κάποιοι που έχουν ήλιο στην 17η μοίρα του κρυού, που πάνε ένα ταξίδι ξαφνικά, και μιλάω μακρινό ταξίδι, ή να το θέλουν και το οργανώνουν. Μπορεί να κάνουν μια μετακόμιση, μπορεί να αλλάξουν ξαφνικά σύντροφο ερωτικό. Ξαφνικά έτσι, εκεί που το περιμένεις. Έρχεται κάτι και τα αλλάζει όλα. Αλλαγή δουλειάς, οτιδήποτε. Με έναν τρόπο όμως πολύ μπαμ. Ο ουρανός είναι μπαμ, δεν έχει πρέπει να δούμε, λειτουργεί εκεί που το περιμένεις. Το ίδιο σε τοξότες που έχουν ήλιο εκεί, λιοντάρια, 17η, υδροχόους, έτσι, δίδυμοι, αυτοί ευνοούνται να κάνουν πράγματα, ακόμα και ξεκινήματα καινούρια. Και κυρίως σε ό,τι έχει να κάνει με σύγχρονες τεχνολογίες, με οτιδήποτε έχει να κάνει με ουρανό. Λοιπόν, αντιθέτως προσέχουν αυτοί που έχουν ήλιο ή άλλους πλανήτες στον εγώκερο, καρκίνο, τι άλλο, ζυγό, γιατί εκεί τετραγωνίζει. Η ενέργεια, δηλαδή αυτό το ξαφνικό, βγαίνει ανατρεπτικά, όχι όμως θετικά. Δηλαδή, είναι μια ανατροπή που δεν έχει να κάνει με κάτι θετικό για μας, αλλά κάτι που χάνουμε ξαφνικά. Μπορεί ξαφνικά εκεί που όλα πάνε καλά, ούτε να ξέρεις γιατί, ο σύντροφός σου λέει «Γεια». Δεν ξέρεις γιατί, δεν έχεις ιδέα. Ή ξαφνικά σε διώχνουν τη δουλειά, οτιδήποτε. Έτσι. Αν βέβαια είσαι εσύ στη φάση που τα έχεις πάρει με κάτι, είναι το καλύτερο διάστημα για να τελειώνεις, δηλαδή το κάνεις και δεν κοιτάς πίσω. Όλα είναι και λίγο πώς τα κοιτάμε. Ωραία. Λοιπόν, μετά έχουμε τον Ποσειδώνα στην 7η μοίρα των Ιχθύων. Ο Ποσειδώνας είναι μια περίεργη περίπτωση. Είναι πολύ δύσκολη συχνότητα και ενέργεια για τους ανθρώπους. Περισσότερο οι καλλιτέχνες το αντιλαμβάνονται, γιατί είναι εκεί που η ψυχή σου, ας πούμε, αρχίζει να εκφράζεται με ένα θείο τρόπο. Και ξέρουμε ότι το θείο είναι πολύ μακριά από εμάς, δεν το κατέχουμε. Είναι είτε η αγάπη αυτή η ανιδιοτελής, η οποία όμως στη γη όταν την εκφράσεις, κατά έναν τρόπο τρως πακέτο, γιατί σε θεωρούν ένα ούφο οι άλλοι και κυρίως δηλαδή σε δουλεύουν. Γι' αυτό και οι καλλιτέχνες λίγο το πιάνουν. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι στο μέσο ανθρώπου είναι δύσκολο να πάνε να εκφράσει τα συναισθήματά του. Αλλά έχει πολύ ανάγκη να ακούει τραγούδια για τα συναισθήματα που δεν εκφράζει. Άρα χρειάζεται έναν καλλιτέχνη που δεν φοβάται να μιλήσει για κάποια πράγματα και αντί να βρει το θάρρος να πάει βαθιά μέσα του και να βγάλει αυτό το συναίσθημα, προτιμάει να βάλει το ραδιόφωνο και να πιει κανένα ποτά και εντάξει. Είναι για λίγους. Αυτοί λοιπόν που έχουν. Στη χαμηλή του τώρα, γιατί τώρα είναι πολυδιάστατα, έχει να κάνει και με ναρκωτικά, έχει να κάνει με ποτά, έχει να κάνει με 1000 πράγματα. Γι' αυτό και βλέπετε ανθρώπους οι οποίοι είναι αυτό που λέμε καψούριδες, που έχει να κάνει με τον Ποσειδώνα αυτό, πίνουν πολύ. Ωραία. Οπότε, τοξότες της 7ης μοίρας, Ιχθύης, Δίδυμοι, Ζυγοί, είναι σε μια περίεργη κατάσταση. Είτε αυτό που λέμε σε μια περίεργη καψούρα, αλλά δεν τους είναι και πολύ. Δεν βρίσκουν ανταπόκριση εύκολα, είτε μοιράζονται κάτι, ανακαλύπτουν δηλαδή ότι ο σύντροφός τους δεν είναι και πολύ εντάξει. Ο Ποσειδώνας έχει να κάνει με μοίρασμα, ειδικά δεν έχει να κάνει με Αφροδίτη. Και αν βλέπετε χάρτες με γενέθλιο αυτό είναι άνθρωποι οι οποίοι είτε θα ζήσουν πολλές φορές, θα κάνουν διπλές σχέσεις, είτε τους τυχαίνουν άνθρωποι που είναι κι αλλού. Κατά έναν τρόπο, αν το δούμε λίγο πιο φιλοσοφικά, πιο βαθιά, είναι η μαθητεία του μοιράσματος. Δηλαδή να καταλαβαίνεις ότι κάποιες φορές πρέπει να μοιράζεσαι. Αλλά δεν μας είναι και πολύ ευχάριστο αυτό. Αντίθετα, οι καρκίνοι, ας πούμε, της 7ης μοίρας ή οι σκορπιοί
ή κάποιοι που έχουν πλανήτες θετικούς εκεί πέρα, ευνοούνται πάρα πολύ. Αυτοί μπορούν να το βιώσουν αυτή την ενέργεια χωρίς να φοβούνται παρενέργειες. Ωραία. Και πάμε στο τέλος, στη θέση του Πλούτονα που είναι στη 13η μοίρα του εγώκερου, που σημαίνει εγώκερη, καρκίνη, ζυγή και κρυή της 13ης μοίρας, ή όσοι έχουν εκεί πλανήτες άλλους, είναι σε μια διαδικασία κατά κάποιο τρόπο μοιραίων αλλαγών. Εδώ έχουμε να κάνουμε με μια ανάγκη να πεσάνει το παλιό, το οποίο το έχουμε συνηθίσει, δεν μας είναι εύκολο, το αγαπάμε, ξέρω εγώ, χίλια και πράγματα, το έχουμε συνηθίσει έναν τρόπο, και να περάσουμε σε μια νέα γέννηση. Κατά κάποιο τρόπο, ο Πλούτονας είναι η ζωή και ο θάνατος. Δηλαδή, όχι στο βιολογικό πεδίο, όλοι ξέρουμε και έχουμε βιώσει ότι υπάρχουν πολλών ειδών θάνατοι. Καλείται κάτι να φύγει από τη ζωή μας και δεν μας είναι εύκολο. Όσο πιο εύκολα το αποδεχτεί κανείς, τόσο πιο εύκολα περνάει στο επόμενο στάδιο. Αντίθετα, Ταύροι, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, Παρθένοι της 13ης μοίρας, αυτοί ευνοούνται πάρα πολύ. Δηλαδή, είναι σαν να γεννάνε τώρα κάτι, αλλά χωρίς πόνους, χωρίς τους πόνους της γέννας. Δηλαδή, όλα έρχονται με έναν τρόπο. Ξεκινάς, ας πούμε, να κάνεις μια δουλειά, δεν έχεις μία και για κάποιο λόγο σου έρχονται. Κάποιος το ακούει, θέλει να βοηθήσει, του μοιάζει ωραία ιδέα, δεν ξέρω τι γίνεται, πώς γίνεται. Και όλα πάνε πρίμα. Είναι η μεγάλη ευκαιρία. Φανταστείτε δηλαδή ότι αυτές οι σχέσεις συμβαίνουν μία φορά ζωή μας. Γιατί είναι ένας πολύ αργός πλανήτης ο Πλούτονας. Έτσι κάνει δηλαδή πάνω από 20 χρόνια να περάσει ένα ζώδιο. Όταν λοιπόν μας αγγίζει θετικά, είναι αυτό το μοιραίο που μας ανεβάζει πάρα πολύ και πρέπει να το ακολουθήσουμε. Όταν είναι βέβαια αρνητικός, είναι πάλι ένα μοιραίο γεγονός, το οποίο πρέπει να το αποδεχτούμε, δεν γίνεται κάτι άλλο. Είναι δυνάμεις πέρα από εμάς. Ωραία. Λοιπόν, αυτά ως προς τη βδομάδα που έρχεται και ποιοι είναι αυτοί που έχουν την ευκαιρία να κάνουν ένα βήμα μπρος και ποιοι είναι αυτοί που πρέπει λίγο να περιμένουν. Τι να κάνουμε, έτσι είναι ο κύκλος. Δεν τον έφτιαξα εγώ, δεν με ενδιαφέρει. Έτσι είναι το αστρικό που ζούμε. Έτσι είναι η τρίτη διάσταση. Γι' αυτό και μας φοβίζει. Ωραία. Τώρα θα μου πει κάποιος, καλά ρε φίλε, τώρα, πώς γίνονται όλα αυτά τα πράγματα. Θα δούμε κάποια βιντεάκια, απλά θέλω να σας πω να καταλάβετε κάτι. Όλα αυτά που λέμε, ξέρω εγώ, ο χρόνος είναι εκεί και ξέρω εγώ, κάτι δεν πάει καλά και όλα αυτά, δεν είναι τίποτα περισσότερο από ανθρώπους, οι οποίοι εκφράζουν μια διαφορετική άποψη από εμάς και μας μπλοκάρουν. Στην πραγματικότητα, αυτό τι κάνει όταν μπλοκάρουμε, η ενέργεια δεν ρέει, γιατί είμαστε ενέργεια, δεν υπάρχει ύλη, το ξέρουμε πλέον αυτό. Άμα είναι ερωτικό, νιώθουμε πάνω στο στήθος, είναι το κέντρο καρδιάς ή στο ηλιακό πλέγμα, στο στομάχι μας δηλαδή. Και αυτά, ξέρετε, αν δεν τα δουλέψεις και μείνουν, αρχίζουν να γίνονται και αρρώστιες στο σώμα. Μεταφέρονται δηλαδή και αρχίζει και το σώμα. Κατά έναν τρόπο, αυτό που θα λέγαμε θετική και αρνητική όψη δεν είναι τίποτα περισσότερο από πολύ ή μειωμένη ενέργεια. Ενέργεια όμως που κάποιος είτε σε βοηθάει να την εκφράσεις και έτσι νιώθεις καλά, είτε κάποιος την μπλοκάρει. Οπότε αρχίζει να νιώθεις. Αν καταλάβουμε τώρα ότι αυτό είναι και λίγο δικό μας θέμα, είναι αυτό που λέγαμε το μέσα και το έξω, και δεν πέσουμε στην παγίδα να αρχίσουμε να ασχολούμαστε και γιατί αυτό και γιατί εκείνο και όχι και τέτοιο, αλλά κρατήσουμε τον εαυτό μας στη σωστή κατάσταση που πρέπει, είναι μαθηματικά βέβαιο ότι λίγο αργότερα τελειώνει αυτό, φεύγουμε, κάνουμε κάτι άλλο, τέλος πάντων προσέχουμε τον εαυτό μας δηλαδή. Τώρα, πώς γίνεται μέσα στον κύκλο, πάρτε ας πούμε και εγώ την Αφροδίτη που θα δούμε και ένα βιντεάκι για τη γεωμετρία που κάνει η Αφροδίτη γύρω και όλες αυτές τις σχέσεις που δημιουργούνται. Αν είναι δυσαρμονική, τι σημαίνει, μ' αρέσει μια γυναίκα, ρε παιδί μου. Πάω της μιλάω, αυτή μπορεί να είναι μάλλον αυτό, εγώ βρίσκω να. Είναι δηλαδή ένα κακό timing. Δεν σημαίνει ότι με απορρίπτει. Είναι η συγκεκριμένη στιγμή. Γιατί την ίδια γυναίκα, αν την πλησιάσω ένα μήνα μετά, που θα έχει αλλάξει η Αφροδίτη, θα δείτε κάτι άλλο. Και βγάζουμε συμπεράσματα, βρίζουμε, ξέρω εγώ όλα αυτά, χαζομάρες. Γιατί θα είναι κάτι άλλο. Γιατί χώρισε με το δικό της, γιατί ξέρω εγώ χίλια δύο πράγματα. Οπότε στην ουσία μιλάμε για το timing. Έτσι. Γι' αυτό και εκεί που κάτι βλέπουμε να μπλοκάρει, είναι καλό να το αφήνουμε για λίγο μετά. Ή αν θέλουμε να το ξεκινήσουμε, θα περάσουμε μια διαδικασία. Είναι αυτό που λέμε, θα το κυνηγήσουμε.
Θα φάμε τα πακέτα μας, θα επιμείνουμε, θα πούμε, κάποια στιγμή γυρνάει. Λέμε εμείς, τα κατάφερα. Τίποτα δεν κατάφερες. Ο άλλος πλακώθηκε με αυτό που ήταν, ξέρω εγώ. Για 1002 λόγους τώρα, συνομίζεις ότι κατάφερες κάτι. Είναι θέμα, λοιπόν, timing. Okay. Αν το καταλάβουμε αυτό, αν μη τι άλλο, κάπως ηρεμούμε. Ωραία, πάμε να δούμε λίγο τώρα αυτό που λέμε γεωμετρία, η μυστική γεωμετρία που σχηματίζεται στον ουρανό. Αυτό που ο Πυθαγόρας έλεγε ουδής αγεωμέτρητος δεν μπαίνει στη σχολή μου. Τι ήταν αυτή η περίεργη γεωμετρία που σχηματίζεται στον ουρανό. Θα δούμε το τι κάνει μόνο η Αφροδίτη. Είδατε τι γίνεται. Φανταστείτε ότι αν αυτό που λέμε ηλιακό σύστημα, όπως γυρίζουν τα σώματα και κατά έναν τρόπο παράγουν το Matrix που ζούμε, είναι η δημιουργία του Matrix, δηλαδή είναι οι ενέργειες που φτιάχνουν όλο αυτό που εμείς νομίζουμε ότι ζούμε, στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα περισσότερο από κάτι που συμβαίνει σε ένα σημείο του μυαλού μας. Τίποτα άλλο δεν είναι. Γι' αυτό και ο καθένας στον κόσμο του. Γιατί άλλο Matrix φτιάχνω εγώ, άλλο Μενέλαος, άλλο ένας, άλλο άλλος. Άντε να συνεννοηθείς. Λοιπόν, και είναι μόνο της Αφροδίτης. Βάλτε τώρα όλα τα σώματα τα οποία κινούνται και καταλαβαίνετε ότι έχουμε ενέργειες οι οποίες πραγματικά είναι... Εμείς καλούμε να τις διαχειριστούμε όσο το δυνατόν με καλύτερο τρόπο. Τώρα, μας κάνει εντύπωση, γιατί έχουμε αυτό το ότι είμαστε φυλακισμένοι σε ένα εγώ, και το καθένας έχει το εγώ του. Αυτή είναι η τρίτη διάσταση, δηλαδή αυτό το νιώθουμε αποκομμένοι. Ενώ στην πραγματικότητα ζούμε σε ένα σημείο που όλο είναι ένα. Είναι το κινούν ακίνητο. Όλα κινούνται, αλλά στην ουσία είναι σταθερό. Και μέσα εκεί παίζεται ένα παιχνίδι. Λοιπόν, και όλα είμαστε ένα. Δηλαδή, προβολές μας είναι τα πάντα. Για να καταλάβετε τώρα την πολυπλοκότητα και ότι κάπου έχουμε και ένα δίκιο. Μέχρι να τα καταλάβεις όλα αυτά, μέχρι να μάθεις τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί γίνεται. Πάμε να δούμε λίγο. Φανταστείτε μόνο τη σελήνη, που έχει να κάνει και λίγο με τον ψυχισμό μας. Αλλά να πω ένα παράδειγμα. Καμιά φορά συναντάς έναν άνθρωπο, ο οποίος, ρε παιδί μου, είναι πολύ εύτικτος. Δηλαδή το παραμικρό, τσιτώνει, τσατίζεται, ξέρω εγώ, το ένα τ' άλλο. Αν το δούμε αστρολογικά, μπορούμε να δούμε, ξέρω εγώ, τη σελήνη του σε δυσαρμονία με τον Άρη του, με το δεσμί του, με αυτό, με τον οροσκόπο του, να είναι σε ζώδια περίεργα, τους Σκορπιούς, όλα αυτά. Λοιπόν, και αν και σε οίκους μέσα πέφτουν και τίποτα περίεργοι πλανήτες, και εγώ ένας ουρανός Σκορπιό και να είναι και στον πρώτο οίκο, έχουμε έναν άνθρωπο πολύ περίεργο. Αντιδρά απότομα, δεν καταλαβαίνουμε γιατί κάνει όλα αυτά που κάνει. Θα μου πεις, τι σε νοιάζει, σηκώνεις και φεύγεις, αν μου βλέπεις ένα τριάδο. Ναι, αλλά μπορεί όμως αυτός ο άνθρωπος να αγγίζει την Αφροδίτη σου, ας πούμε, και εσύ να είσαι ερωτευμένος μαζί του και θες να το καταλάβεις. Λοιπόν, και λες είναι έτσι, είναι αλλιώς. Κρίνεις, πέφτεις σε παγίδες. Στην πραγματικότητα, αν το ψάξεις, όλα αυτά δηλώνουν, παράδειγμα θα πω τώρα, ας πούμε, ότι σε μικρή ηλικία μπορεί να έχει κακοποιηθεί. Να είναι μια γυναίκα, ας πούμε, που τη βιάσανε σε παιδική ηλικία. Και αυτό το κουβαλάει μέσα της. Να βλέπει έναν άντρα, ας πούμε, και ακόμα και αν το έχει ξεπεράσει, νομίζει εκείνη, έχει ένα μίσος μέσα. Οπότε λες κάτι εσύ, αντιδράει εκείνη, άντε να βγάλεις άκρη. Το περίεργο είναι ότι δεν σταματάει εδώ. Είναι και γιατί, αυτό που λέγα και πριν, γιατί της τυχαίνει σε εκείνη να συμβούν όλα αυτά και σε κάποιον άλλον όχι. Και εκεί μπαίνουμε τώρα σε άλλες διαστάσεις, μπαίνουμε αυτό που λέμε κάρμα, μπαίνουμε σε άλλα πράγματα, πολύ πιο εσωτερικά. Ένας, ας το πούμε, κοινός άνθρωπος, το πιθανότερο να ρίξει ένα πινελίκι σε αυτόν τον άνθρωπο. Αντίθετα, ένας άλλος άνθρωπος που είναι πιο, ας το πούμε, ψαγμένος, πιο φιλοσοφημένος, θα καταλάβαινε ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει περισσότερη αγάπη. Θα φερόταν αλλιώς. Οπότε έχουμε και διαφορετικές αντιδράσεις, αντιμετώπιση, άλλη πορεία πραγμάτων. Και το λέω αυτό γιατί όταν κάποια στιγμή
λέμε, ας πούμε, παράδειγμα, ότι ξέρω εγώ, ο Άρης τετραγώνησε τον χρόνο, ας πούμε, το γενέθλιο κάποιου, ας πούμε, και βγήκε ένα γεγονός, μας τσακωθήκαμε, ξέρω εγώ, κατάλαβα ότι το ένα το άλλο. Θέλω να καταλάβουμε ότι αυτό το πράγμα, αυτό το πρόγραμμα, έχει πολύ συγκεκριμένα σημεία, τα οποία βγαίνουν γεγονός. Είτε θετικό είτε αρνητικό. Αλλά το πώς θα χειριστείς το γεγονός είναι δικό σου θέμα. Δική σου αντίληψη, δική σου παιδείας. Δηλαδή, αν εγώ, ας πούμε, την ώρα που τσατίζομαι, γιατί είμαι άνθρωπος, ξέρω εγώ, δεν μπορώ να είμαι και συνέχεια σε ένα επίπεδο περάνω, πέφτω κι εγώ, έχω τα δικά μου, σε πλακώσω τα πινελίκια κλπ. Δημιουργώ μια κατάσταση διαφορετική. Ή, να το πω και λίγο διαφορετικά, μπορώ να πάρω μια απόφαση εκείνη την ώρα ότι δεν με ενδιαφέρει άλλο και σηκώνομαι και φεύγω. Ωραία. Ένας άλλος πάλι μπορεί να πει: ωραία, υπάρχει αυτό το πρόβλημα, να κοιτάξω να το λύσουμε. Καθένας εκείνη την ώρα, στην ουσία, αυτά τα γεγονότα μας βάζουν σε μια διαδικασία να κάνουμε επιλογές. Και η ελεύθερη βούληση είναι εκεί. Τι επιλογή θα κάνεις. Αν κάνεις την Α επιλογή, η πορεία των πλανητών, πες όλα αυτά, οδηγεί σε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα από μια άλλη επιλογή. Αυτό είναι και το πολυδιάστατο. Να το εξηγήσω λίγο καλύτερα. Ας υποθέσουμε ότι κάποια στιγμή ο Άρης περνάει σε ένα σημείο, ας πούμε, σε σχέση με τον ήλιο μου, που βγάζει εντάσεις. Και ας υποθέσουμε ότι αυτή η ένταση έχει να κάνει με έναν σύντροφό μου. Κάτι έγινε και νιώθω άσχημα. Και παίρνω την απόφαση να φύγω. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πολεμήσω, γιατί ο Άρης είναι να κάνουμε ένα πόλεμο. Πόλεμο όχι να πλακωθούμε, να λύσουμε θέματα. Μπορεί αυτός ο πόλεμος να έχει να κάνει, ας πούμε, με το πρέπει να κάτσουμε και να μιλήσουμε, αλλά με πράγματα που μας πονάνε και λίγο, αλήθειες δηλαδή. Έτσι. Και όσο και να είναι ένας πόλεμος, είναι να σε διεκδικήσω, να σε κερδίσω πίσω. Αν εγώ πάρω την απόφαση να φύγω, πάλι θα πολεμήσω, αλλά με μένα, μέσα μου. Γιατί στην ουσία είναι εσωτερικό. Δεν σημαίνει ότι επειδή έφυγα με καλά. Το κουβαλάω, πρέπει να το λύσω. Είναι δικό μου, είναι μέσα μου. Μου βγάζει κάτι που υπάρχει ήδη μέσα μου. Αν δεν υπήρχε, δεν θα γινόταν. Άρα, όσο πιο πολύ καθαρίζουμε μέσα μας, γινόμαστε πιο αληθινοί, γινόμαστε πιο ήρεμοι. Αυτό το ειρήνη, μην το περιβόητο που κανείς δεν ξέρει τι σημαίνει. Λοιπόν, δεν έχω τέτοια γεγονότα. Καθαρίζω. Και αυτοί οι κύκλοι αυτό το νόημα έχουν. Γι' αυτό είναι συνέχεια το ίδιο και το ίδιο. Μέχρι να καταλάβουμε τι υπάρχει μέσα μας και να το καθαρίσουμε. Να φύγουμε δηλαδή στην ουσία από το αστρικό. Να πάμε αλλού. Να μην μας επηρεάζει πια το αστρικό. Και ένας λόγος που μιλάω για το αστρικό είναι για να το καταλάβουμε. Γιατί η πίστη μου είναι ότι πρέπει να φύγουμε από το αστρικό. Κάποια στιγμή θα δούμε τι είναι τα επόμενα στάδια. Το νοητικό, το ανατρονοητικό, δηλαδή το ατμικό μέχρι το βουδικό. Ωραία. Αν πάλι δεν είναι πάνω πώς να φύγω, πάλι θα περάσω την ένταση, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Δεν το γλιτώνεις, απλά η επιλογή σου οδηγεί κάπου. Και όταν αυτό ηρεμήσει, αν εγώ έχω επιλέξει το ένα ή το άλλο, με πάει κάπου αλλού. Δηλαδή, είτε θα ηρεμήσω και θα βρω έναν άλλο άνθρωπο να ξαναπαίξω το παιχνίδι, είτε με τον ίδιο άνθρωπο, αν έχω επιλέξει αυτό και πολεμήσω και το καταφέρω, θα ξεκινήσουμε πάλι ένα παιχνίδι, ξέρω εγώ, πάνω σε άλλες βάσεις. Με λίγα λόγια, δηλαδή, αυτό που λέμε κρίσεις είναι μια ευκαιρία. Είτε να ελευθερωθώ από κάτι, είτε να το κατανοήσω, με κατανοήσει και το άλλο. Δηλαδή, έτσι είναι μια ευκαιρία να πάρουμε μια απόφαση. Τίποτα άλλο δεν είναι. Απλά εμείς δεν το καταλαβαίνουμε, τα παίρνουμε στο κρανίο και τα κάνουμε, ξέρω εγώ, μπάχαλο. Λοιπόν, θέλω να πω τώρα εδώ πέρα ότι όλα αυτά είναι ενέργειες, το νιώθουμε μέσα μας. Δηλαδή, ξαφνικά έρχεται, το νιώθουμε, φουντώνουμε που λέμε. Εμβρασμό ψυχής, ξέρω εγώ. Όλα αυτά τα πράγματα. Και βέβαια είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Με τον ίδιο τρόπο που η οπτική μας που λέγαμε πριν για τον ήλιο βλέπει το ίδιο πράγμα, αλλά από άλλη οπτική, από άλλη γωνία, με αποτέλεσμα να πιστεύουμε άλλα πράγματα, το ίδιο συμβαίνει με όλα τις ιδιότητες μας. Το λόγο μας, άλλος μιλάει έτσι, άλλος μιλάει αλλιώς. Έτσι. Το πώς νιώθουμε, το πώς εκφραζόμαστε, το τι θέλουμε να πετύχουμε. Λοιπόν, πάμε λίγο χοντρικά να δούμε τι κάνει η σελήνη. Που έχει να κάνει με τον ψυχισμό μας και δείχνει τη θηλυκή μας πλευρά. Γιατί όλοι έχουμε θηλυκή πλευρά. Απλά εκφράζεται διαφορετικά. Κυρίως μας λένε παραμύθια. Δηλαδή, σου λένε εσύ είσαι κοριτσάκι, το πιστεύεις, ενώ και εσύ έχεις ασθενική πλευρά. Φανταστείτε ότι τα ζώδια είναι ασθενικά και θηλυκά.
Οι πλανήτες είναι αρσενικοί και θηλυκοί. Εκφράζονται. Μπορείτε μια γυναίκα ας πούμε, με Αφροδίτη στον κρυό, είναι λίγο νταλικέρης. Δηλαδή, άμα σε γουστάρει, δεν θέλει ούτε δείπνο ούτε τίποτα. Ένας άντρας με Άρη, ας πούμε, σε ένα πιο θηλυκό ζώδιο, ξέρω εγώ, είναι πιο ήρεμος άνθρωπος. Δεν σημαίνει ότι είναι ομοφυλόφιλος, απλά το εκφράζει πιο τρυφερά. Λοιπόν, αλλά μας λένε εσείς αυτό πρέπει να φέρεις έτσι, εσύ πρέπει να είσαι έτσι, εσύ πρέπει να φέρεις εκείνο. Τα πιστεύουμε εμείς για να αναπτύσσουμε τις πλευρές μας. Τέλος πάντων, η σελήνη λοιπόν έχει να κάνει με τη θηλυκή μας πλευρά. Είναι αυτό που θα λέγαμε λίγο μια αντανάκλαση της ψυχής μας. Και έχει να κάνει και με τη μάνα. Γι' αυτό έχει να κάνει μάλλον και με τη μητέρα μας. Όταν βλέπετε ας πούμε, ένα χάρτη που ο ήλιος τετραγωνίζει τη σελήνη, έχουμε να κάνουμε με πατέρα-μητέρα που δεν είναι καλά μαζί. Ή μπορεί να είναι χωρισμένοι, ή μπορεί να πλακώνονται και αυτό στον ψυχισμό μας καθευτίζεται, κουβαλάμε διάφορα θέματα. Αντίθετα, μια θετική όψη δείχνει γονείς, ας πούμε, οι οποίοι ήταν πολύ καλά μεταξύ τους και αυτό παίρνει και στα παιδιά τους. Και έχουμε ανθρώπους που μπορούν να εκφράσουν την προσωπικότητα αλλά και το εσωτερικό τους σύμπαν, ας το πούμε έτσι, πολύ πιο μαλανοί, πολύ πιο ήρεμοι άνθρωποι. Λοιπόν, η θέση λοιπόν της σελήνης παίζει ένα πολύ μεγάλο ρόλο. Είναι διαφορετικό πράγμα μια σελήνη των κρυών, όπου εκεί, επειδή είναι κυβερνήτης ο Άρης, έχουμε ένα ψυχισμό που εκφράζεται πολύ απότομα, παρορμητικά, δεν πολύ σκέφτεται, έχει πολλά πάνω κάτω. Στις θετικές του όψεις είναι πολύ εξωστρεφής, στις αρνητικές είναι πολύ εξωστρεφής. Δεν βρίσκει δηλαδή εύκολη ισορροπία. Ωραία. Και είναι διαφορετικό μια σελήνη στον Ταύρο, ας πούμε, που είναι ένα πιο σταθερό ζώδιο και εκεί κυβερνεί η Αφροδίτη. Είναι μια πιο γλυκιά ψυχή. Μπορεί να υπομένει, μπορεί να δουλεύει με σύστημα, μπορεί να κάνει πράγματα. Φανταστείτε τώρα ότι αυτό παίζει ρόλο και σε ποιο οίκο πέφτει μέσα. Αν είναι πρώτος οίκος, είναι η προσωπικότητα πάνω κάτω πολύ. Γιατί πρώτος οίκος πάντα έχει να κάνει με τον κρυό, όπου κι αν είναι. Έτσι. Οπότε εκφράζεται επιθετικά. Αν είναι δεύτερος οίκος, έχει να κάνει με τα οικονομικά. Έχουμε έναν άνθρωπο δηλαδή, που οικονομικά έχει πολλά πάνω κάτω. Και σε ποιο ζώδιο πέφτει αυτός ο δεύτερος οίκος. Αν είναι στον Ταύρο, ας πούμε, θα δουλεύει καλύτερα για τα οικονομικά του. Αν είναι στον Υδροχόο, θα ψάχνει να βρει τρόπους πιο ελεύθερους. Αλλά ελεύθερο δεν σημαίνει ότι θα είναι και ασφαλές. Οπότε έχουμε όλες αυτές τις διαφορές. Στους διδύμους θα έχουμε μια ψυχή που θέλει να επικοινωνεί συνέχεια. Δεν έχει ησυχία. Και γι' αυτό μας φαίνεται και παράξενος. Δεν είναι ο άνθρωπος του σπιτιού, θέλει να είναι συνέχεια έξω, στον κόσμο, να μιλάει, να παίρνει ιδέες. Φανταστείτε τώρα αυτά που λέω ότι παίζουν σχέση και οι άλλοι πλανήτες. Δηλαδή, είναι άλλο πράγμα μια σελήνη να βάλει το θετικά πρωτοδία, ας πούμε, και να γίνεται πιο αισιόδοξη όλα αυτά. Άλλο να έχει μια δυσαρμονία, έναν χρόνο και να την μπλοκάρει και να την νιώθει περίεργα και να πέφτει και να έχει καταθλίψεις και όλα αυτά. Είναι τόσο πολύπλοκο, γι' αυτό και λέω ότι δεν γίνεται να κάνει κανείς προβλέψεις. Αυτό που λέμε τα γενικά. Είναι μόνο το προσωπικό του καθενός. Ωραία. Στον καρκίνο πάλι η σελήνη θα δώσει έναν άνθρωπο αυτό που λέμε του σπιτιού. Δηλαδή θέλει αυτή την ασφάλεια, θέλει να προστατεύει τους άλλους, θέλει να τους δείχνει την αγάπη του με έναν τρόπο, τους μαζεύει δηλαδή κάπως. Η κακή της πλευρά είναι ότι υπάρχει μια υπερπροστατευτικότητα που μπορεί να τον πνίξει τον άλλον. Ειδικά αν φοβηθεί ότι μπορεί να τον χάσει και όλα αυτά τα πράγματα. Στο λιοντάρι πάλι δίνει μια άλλη ψυχολογία. Θέλει να είναι εξωστρεφής, θέλει να δίνει και το μόνο που ζητάει είναι θαυμασμό. Δηλαδή νιώθει άσχημα αν αυτό που δίνει δεν το εισπράττει πίσω, δηλαδή θέλει ένα καλό λόγο. Το δύσκολο σε αυτές τις θέσεις είναι ότι επειδή η σελήνη είναι εσωτερική, νιώθει καλύτερα λίγο να κρύβεται. Είναι αυτό που λέμε ότι την ψυχή μας δεν τη δείχνουμε εύκολα. Στα παρορμητικά όμως ζώδια, τα ζώδια της φωτιάς κλπ., επειδή δείχνεται, φαίνεται, βγαίνει προς τα έξω, κινδυνεύει και λίγο. Γιατί ο άλλος καταλαβαίνει το ψυχισμό και μπορεί εύκολα, αν δεν είναι θετικός απέναντί σου, να σου παίξει πιχνουδάκια. Στον Παρθένο έχουμε μια κριτική σκέψη. Είναι καλό δηλαδή, αν κάποιο κάνει μια δουλειά κριτική, ας πούμε, όλα αυτά και τα πράγματα, αλλά είναι κακό στην καθημερινότητά σου να κρίνεις τον άλλον, να τον φίλο σου, τον σύντροφό σου συνέχεια, να είσαι σε μια κριτική κατάσταση, να μην ηρεμείς κλπ. Στο ζυγό γίνεται, παίρνει της Αφροδίτης, ας πούμε, καταστάσεις. Γίνεται πιο γλυκιά, πιο τρυφερή, θέλει αρμονία γύρω της, ομορφιά. Είναι μια σελήνη, ένας άνθρωπος που μπορεί να ασχοληθεί με μόδα, με καλλιτικά, με ρούχα, ξέρω, γενικά με ομορφιά, ζωγραφική, οτιδήποτε.
Στο Σκορπιό πάμε στα πάθη. Εκεί η σελήνη αρχίζει και είναι πλουτόνια. Δεν ανέχεται με τίποτα το κέρατο, δηλαδή εκεί γίνεται χαμός. Λειτουργεί λίγο υπόγεια, φοβάται, θέλει κριτικότητα γιατί νιώθει ανασφαλής. Έτσι. Στο Δοξότη πάλι είναι πολύ πιο εξωστρεφής. Δηλαδή θέλει φίλους, θέλει να εκφράζεται, είναι φιλόσοφος. Είναι μια ψυχή δηλαδή, που έχει φιλοσοφήσει, που ψάχνει, διαβάζει, θέλει ταξίδια. Στον εγώ καιρό πάλι αλλάζει. Δεν είναι πολύ χαρούμενη, παίρνει μια κρόνια ενέργεια. Είναι συγκρατημένη, δεν εκφράζει την ψυχή της εύκολα, μπλοκάρει εύκολα. Τέτοια πράγματα. Στον υδροχό πάλι αέρας, δηλαδή μια ψυχή δεν την καταλαβαίνεις με τίποτα. Είναι εδώ, είναι εκεί, είναι παραπέρα, ψάχνει περίεργα πράγματα, ασχολείται με παράξενα πράγματα, λέει περίεργα πράγματα που οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν. Στους εχθρείς γίνεται πολύ τρυφερή, πολύ ευαίσθητη, ψάχνει και ένα ιδανικό αποτέλεσμα να πληγώνεται για το ιδανικό πόδο στη γη, όπως έχουμε καταντήσει κλπ. Και όλα αυτά μόνο από τη σελήνη. Φαντάσου τώρα δηλαδή πού είναι ο Ερμής, πού είναι ο Άρης, πού είναι ο Κρόνος, πού είναι ο Πλούτονας, πού είναι οι αστεροειδείς, πού είναι ο Χείρονας που έχει να κάνει με την υγεία και τις πληγές μας, δηλαδή που κουβαλάμε και από προηγούμενες καταστάσεις. Γι' αυτό είναι και όλο αυτό που ζούμε δηλαδή, είναι τόσο δύσκολο και τόσο... είναι σαν συνέχεια να μαθαίνεις πράγματα, να μπορεί να ρεμίσεις. Έχεις 10 φίλους και ο καθένας είναι ένα άλλο σύμπαν. Στην κυριολεξία είμαστε ένα άλλο σύμπαν, ο καθένας μας. Και αυτό είναι πολύ εύκολο, είναι ολόγραμμα είναι το σύμπαν. Και αυτό το ολόγραμμα, όσο μικρό κομματάκι αν κόψεις, είναι το όλο, είμαστε ένα ολόγραμμα. Αυτό λοιπόν που λέμε αστρικό είναι ένα πολύ μικρό κομματάκι του όλου. Γι' αυτό και λέω ότι μιλάμε γι' αυτό να το κατανοήσουμε και να περάσουμε σε ένα άλλο επίπεδο. Να κατανοήσουμε δηλαδή ότι ο άλλος έχει δικαίωμα να είναι αυτή τη διαφορετικότητα. Είναι ο σκοπός του, ήρθε εδώ για να παίξει ένα ρόλο. Να θεραπευτεί, να κάνει 1000 πράγματα. Δεν μπορείς εσύ να του επιβάλλεις άλλα πράγματα να κάνει. Δεν μπορεί να του λες ότι αυτό είναι το σωστό και να τον κάνει να νιώθει άσχημα. Φανταστείτε τώρα, ξέρω εγώ, έναν καλλιτέχνη σε μια εποχή, σε μια χώρα που δεν ασχολείται καθόλου. Τους νοιάζει μόνο, ξέρω εγώ, τα χρηματιστηριακά, ας πούμε. Αυτός ο άνθρωπος θα υποφέρει. Γεννήθηκε να κάνει αυτό το πράγμα. Θα νιώθει απόκληρος, θα νιώθει ότι είναι χαζός, θα του λένε άλλος ο τρελός. Θα είμαστε ελληνικές ταινίες με τους καλλιτέχνες που λέγανε ο τρελός καλλιτέχνης και ξέρω εγώ και όλα αυτά. Αυτοί οι άνθρωποι θα γίνουν στον Βαγκό, θα κόβουν τα αυτοί τους. Και μετά, βέβαια, όταν τους καταλάβουν οι άλλοι, θα έχουν πεθάνει και κάποιοι θα οικονομάνε. Δηλαδή, αν δεν περάσουμε δηλαδή, σε μια κατάσταση που να είναι να αρχίσουμε να αποδεχόμαστε το ένα στη διαφορετικότητα του άλλου και να καταλάβουμε ότι είμαστε το ίδιο σε διαφορετικούς χρόνους εξέλιξης, δεν κάνουμε τίποτα. Γιατί και αυτό που λέμε πριν, κρυός, ξέρω εγώ, είναι άλλος χρόνος. Ο ένας είναι στον Α χρόνο και ο άλλος είναι στο Β χρόνο. Σε διαφορετικά στάδια εξέλιξης. Το παιδί σου που είναι 5 χρονών, αν υποθέσουμε ότι κάποιος είναι πιο πίσω, δεν καταλαβαίνει και πολλά πράγματα, όπως και το παιδί σου, δεν πάει να το σκοτώσεις. Περιμένεις να εξελιχθεί. Το βοηθάς μάλιστα κιόλας. Λοιπόν, πάνω κάτω, αυτά πήραμε μια ιδέα. Τώρα να κάνουμε ένα break με όλα αυτά και να πάμε να δούμε τι ενέργειες υπάρχουν γύρω από τη Γη. Είναι κάτι που... το μαγνητικό πεδίο. Μόνο. Γιατί υπάρχει, πώς είναι, να δείτε πού ζούμε. Δηλαδή, αν καταλάβουμε τι συμβαίνει γύρω μας, δηλαδή αν μπορούμε τώρα να δούμε σε ένα άλλο επίπεδο, γιατί τα μάτια μας δεν μας το επιτρέπουν, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι περνάει εδώ μπροστά, γιατί τι γίνεται. Δηλαδή, πάμε να δούμε το μαγνητικό πεδίο της Γης. In the not-too-distant future, scientists may be able to simply scan a star for Earth-like planets and find the signature of life there. We can look right at the light from a little planet around its distant star, and that opens up a whole range of possibilities for us to not just detect the planet, but to study the planet. I mean, this all sounds like science fiction, but there is a reality to this. We have a scientific method to actually determine whether there is life on another planet. Life is one thing, intelligent life, another altogether. That requires billions of years and a powerful force field like the one we owe our lives to every day.
If an alien astronomer were to file a report on our home solar system, they might make a surprising observation. Because of all the 8 planets that orbit the Sun, they could easily conclude that 2, not 1, were suitable for life. It's an easy mistake to make, because the Sun has 2 planets within its Goldilocks zone, the Earth and Mars. Both planets have surfaces warm enough for liquid water to pool on. But while the Earth is blessed with warm, liquid oceans, Mars is dry and dead. The one crucial difference between these 2 planets could be the key to finding truly habitable exoplanets: a magnetic shield. Our Sun is constantly hurling deadly radiation out towards us. Only our magnetic shield, the magnetosphere, saves us. Without it, the solar wind would blow our atmosphere away, and without an atmosphere, liquid water could not exist on the surface. In order to have liquid water, not only do you need the right temperature, but you need the right pressure. You know, if there were no atmosphere here right now, even at the same temperature we are today, all of the water would boil off into vapor immediately. So where does the Earth's magnetosphere come from? And why doesn't Mars have one? Actually, in the past, both Earth and Mars had magnetospheres, but Mars lost its around 4 billion years ago, and with it, the potential for life. Both the Earth and Mars were born into a realm of violence. Asteroids smashed into their surfaces, turning rock and metal into a molten mass. As they started to cool, a solid crust formed on the surface. But the molten metal below churned as the planets turned, inducing a magnetic field which rose high up above the surface of both planets. At the same time, active volcanoes pumped gas into the space around each planet. Protected by the newly formed magnetic field, these gases built up into thick atmospheres, creating the air pressure for liquid water to run on the surface. For over 100 million years, both Mars and Earth were warm, wet paradises, primed for life to take off. Then, quite suddenly, Mars's magnetic protection disappeared. The solar wind blew its atmosphere into space, and its oceans boiled away, leaving the dry, sterile red rock we see today. Λοιπόν, είδαμε μια από τις πολλές ενέργειες που περιβάλλουν τη Γη και πώς μας προστατεύει και πώς οι ενέργειες που εκφράζουμε, το είπα και την προηγούμενη φορά, είμαστε ενεργειακές πύλες και εμείς εκφράζουμε πράγματα. Δηλαδή, τη μία γίνομαι κακός, τι κάνω, το μέσα μου το εκφράζω προς τα έξω, πληγώνω με νελό, ας πούμε, του λέω κάτι παραπάνω. Αν το καταλάβουμε αυτό και το ελέγξουμε, γίνουμε κύριοι του εαυτού μας, δηλαδή καταφέρουμε να γίνουμε πραγματικά, και αυτό που λέγαμε το γνώρισε αυτό, ποιοι πραγματικά είμαστε, γιατί αυτό που πραγματικά είμαστε δεν είναι αυτό το αστρικό που μας περιβάλλει και δημιουργεί όλα αυτά τα πράγματα, δίνει αυτές τις ιδιότητες, μας κάνει να εκφραστούμε μέσα από αυτές τις ενέργειες. Είμαστε το όλο. Αλλά για κάποιο λόγο δεν πάμε εκεί στο όλο. Παραμένουμε εδώ μέσα σε αυτό που λέμε αστρικό πεδίο, που λένε οι εσωτεριστές δηλαδή, και είμαστε μία έτσι, μία αλλιώς, μία το ένα, μία το άλλο. Δεν αποδεχόμαστε δηλαδή ότι όλοι μας είμαστε ένα μικρό κομματάκι του όλου. Δεν το αποδεχόμαστε. Θέλουμε όλοι να γίνουν σαν και εμάς. Μόνο εμείς ξέρουμε την αλήθεια, μόνο εμείς τα ξέρουμε όλα. Οι άλλοι, ξέρω εγώ, δεν ξέρουν, προσπαθούν να τα επιβάλλουν στον άλλον. Και αυτό δεν γίνεται μόνο στις σχέσεις μας, γίνεται και σε διάφορες κλίμακες, γιατί όλα είναι κλίμακες, από χώρα σε χώρα και όλο αυτό το πράγμα που βλέπουμε. Λοιπόν, τώρα, μιας και λέμε αυτό για το όλο, μπορούμε να δούμε ένα βίντεο που δείχνει αυτό το όλο. Ή τουλάχιστον, να το πω λίγο καλύτερα, το ορατό όλο. Γιατί το σύμπαν είναι ορατό και αόρατο. Ορατό γιατί
οι αισθήσεις μου επιτρέπουν να δω μόνο συγκεκριμένα πράγματα. Αν υποθέσουμε το φως είναι από εδώ μέχρι εδώ, βλέπω ένα κομματάκι τόσο. Αν υποθέσουμε το ήχος είναι από εδώ μέχρι εδώ οι συχνότητες του, εγώ ακούω ούτε υπόηχους ακούω, ούτε υπέρηχους, ούτε τίποτα. Με λίγα λόγια, είναι αυτό που έλεγε και ο Σωκράτης, ότι έχετε μάτια αλλά δεν βλέπετε. Αυτιά αλλά δεν ακούτε. Είμαστε τυφλοί. Γι' αυτό και χρειαζόμαστε και δασκάλους. Δηλαδή, χωρίς δάσκαλο είσαι τυφλός. Δεν ξέρεις που πας, δεν ξέρεις σου γίνεται. Γενικά γίνεσαι ένα έρμεο. Λοιπόν, και ο μόνος τρόπος να δούμε λίγο παραπέρα είναι με το νου. Μόνο να ανοίξουμε το νου μας, μπορούμε να δούμε παραπέρα, με το νου δηλαδή, και όχι με τα μάτια. Φανταστείτε δηλαδή ότι εγώ μπορώ να βλέπω τώρα μια πολύ ωραία γυναίκα. Τι ωραία που είναι, ξέρω εγώ. Αλλά δεν βλέπω μέσα της. Μπορεί να είναι και δολοφόνος αυτή. Πού να ξέρω εγώ. Δεν βλέπουμε. Δεν βλέπουμε την ενέργεια δηλαδή. Βλέπουμε αυτό που υπάρχει μέσα μας. Λοιπόν, στην πραγματικότητα λοιπόν, ένα ρόλο παίζουμε εδώ πέρα κάτω, είναι ένα μικρό κομματάκι του όλου, και αν το καταλάβουμε αυτό, οι σχέσεις μας θα γίνουν πολύ καλύτερες, θα περάσουμε σε ένα καλύτερο κόσμο, αρκεί να αλλάξει ο καθένας μόνος του. Όταν λέμε να αλλάξει, δεν εννοούμε να γίνουμε κάτι άλλο. Εννοούμε να ελέγξουμε όλη αυτή τη μαυρίλα που κουβαλάμε, που βάλε τώρα από πού έρχεται και τι έχουμε περάσει και μεσαίωνες, τι αυτά, τι τέλος πάντων και τα κουβαλάμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο αυτό το ορατό όλο, ξαναλέω, που είναι τριτοδιάστατο και δεν είναι το όλο.
Αυτό ήταν το ορατό όλο. Είμαστε τώρα ένα απειροελάχιστο. Δεν ξέρω αν παρατηρήσατε ότι δεν έγραφε απόσταση, αλλά χρόνο. Αυτό που βλέπουμε έξω είναι χρόνος. Δεν είναι απόσταση, δεν είναι χιλιόμετρα. Είναι χρόνος. Και στην ουσία δηλαδή είναι αυτό που έχω ξαναπεί πολλές φορές, ότι αν μπορούσαμε να πάμε εκεί, θα βλέπαμε εμάς σε άλλο χρόνο. Και επειδή το μακριά είναι κοντά, αυτό το περίεργο πράγμα που λένε και οι επιστήμονες δηλαδή, στην ουσία αυτό το πολύ μακριά είναι πολύ κοντά μου, είναι μέσα μου. Βαθιά μέσα μου. Κατά έναν τρόπο, ο Θεός είναι μέσα μας. Εμείς τον ψάχνουμε έξω. Τον ψάχνουμε στους άλλους, τον ψάχνουμε κάπου μακριά, σε άλλα αστέρια, σε άλλα σύμπαντα, δεν ξέρω τι. Δεν είναι εκεί. Είναι μέσα μας. Μόνο να πάμε μέσα μας και μπορέσουμε να το εκφράσουμε. Και επειδή η πρώτη αρχή, αυτό το φως που δημιούργησε τα πάντα, είναι καθαρή αγάπη, είναι καλό να πάμε μέσα μας να το βρούμε. Και να αρχίσουμε να εκφράζουμε αυτό και όχι όλο αυτό που λέμε αστρικό και τέτοιο και τις διαφορές μας και όλα αυτά. Εκφράζεται με διαφορετικούς τρόπους. Γιατί είναι το όλο. Ωραία. Είναι η αποδοχή των πάντων. Πρέπει κάποια στιγμή να το καταλάβουμε αυτό, ότι δεν κερδίζουμε κάτι. Θα το πω και λίγο διαφορετικά και το λέω και για μένα. Μην νομίζετε ότι εγώ είμαι κάτι παραπάνω, ας πούμε, και όλα αυτά. Κάνω λάθη, τσατίζομαι. Όλα αυτά τα ανθρώπινα. Ένας λόγος που τα λέω δηλαδή είναι και για μένα. Όταν χτυπάω, όταν γίνομαι κακός δηλαδή, σε εισαγωγικά το κακός, όταν εκφράζομαι λάθος, σημαίνει ότι είμαι αδύναμος. Φοβάμαι. Και επειδή φοβάμαι γίνομαι τεθνικός. Ο δυνατός δεν χτυπάει. Ο δυνατός βοηθάει. Ο δυνατός αγαπάει. Ο δυνατός ερωτεύεται. Ο αδύναμος δεν μπορεί. Ωραία. Επειδή μας έχουν περάσει ένα μηνυματάκι μέσα από τις ταινίες και όλα αυτά, ότι δυνατός είναι αυτός που χτυπάει, παίζει ξύλο, που τους πλακώνουν στο ξύλο και έτσι. Είναι το ανάποδο. Γι' αυτό μιλάμε για ανάποδο κόσμο. Ο δυνατός κάνει άλλα πράγματα. Γίνεται δάσκαλος, γίνεται φίλος, γίνεται αγάπη, γίνεται τέτοια πράγματα. Ωραία. Και για να σας δώσω ένα παράδειγμα, γίνεται μια μεγάλη κουβέντα για ελεύθερη ενέργεια. Οι επιστήμονες λένε ότι αν μας κοιτάγανε εξωγήινοι, θα γελάγανε. Καλά, το κάνουνε. Ζούμε σε ένα σύμπαν, δηλαδή απεριόριστης ενέργειας, και εμείς σκοτώνουμε ένας τον άλλον για να ζήσουμε με μια ενέργεια χαμένη στο χώμα, που στην ουσία είναι νεκρή. Το πετρέλαιο είναι οι παλιοί νεκροί, τα σώματα. Είτε από φυτά, είτε από ζώα, είτε δικά μας, που γίνονται πετρέλαιο. Τρεφόμαστε με νεκρούς. Και τρώμε και κρέας. Δηλαδή τρεφόμαστε και προσπαθούμε να μείνουμε ζωντανοί καταναλώνοντας νεκρούς. Νεκροί είμαστε. Θα το πω και λίγο... Δεν δικά μου αυτά, δεν λέω εγώ. Δεν ξύπνησα ένα πρωί και είπα από τις βλακίες μου. Μπορείτε να το ψάξετε στο διαδίκτυο τι λένε οι επιστήμονες για τους πολιτισμούς που υπάρχουν στο σύμπαν. Τους χωρίζουν σε 3 κατηγορίες. Πολιτισμός τύπου 1, τύπου 2 και τύπου 3. Ο πολιτισμός τύπου 1 παίρνει ενέργεια από το άστρο του. Σαν να λέμε εμείς να μπορούμε να δημιουργήσουμε τον πολιτισμό μας, να έχουμε ρεύμα, ξέρω εγώ, την ενέργεια που χρειαζόμαστε για τα αυτοκίνητά μας, για τα διαστημόπλοιά μας, για οτιδήποτε όπου φτάσουμε, καταναλώνοντας την ενέργεια από τον ήλιο. Ωραία. Ο πολιτισμός τύπου 2 καταναλώνει την ενέργεια από την γαλαξία του. Ο πολιτισμός τύπου 2 είναι αθάνατος. Δηλαδή δεν πεθαίνουν. Αυτό που το εμείς λέμε θάνατο. Και ο πολιτισμός τύπου 3 καταναλώνει ενέργεια από το σύμπαν. Θα πει τώρα κάποιος, εμείς σε ποια κατηγορία είμαστε? Στην κατηγορία 0. Είμαστε ο πολιτισμός που προσπαθεί να επιβιώσει καταναλώνοντας νεκρούς. Αυτό που έλεγα πριν. Και συνήθως, λένε οι επιστήμονες, δεν το λέω εγώ, ότι αυτοί οι πολιτισμοί δεν επιβιώνουν. Δηλαδή καταστρέφονται. Αν δεν περάσουν στο επίπεδο 1. Αν συνεχίσουν δηλαδή το παραμυθάκι αυτό που ζούμε και τώρα. Γιατί όλο αυτό που γίνεται τώρα, ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, γίνεται για την ενέργεια.
Έτσι, ποιος θα πάρει τα πετρέλαια, ποιος θα έχει τον κόσμο και σκοτώνει ένας τον άλλον και διάφορα τέτοια. Λοιπόν, αν δεν περάσουμε δηλαδή σε επόμενο στάδιο, όχι ότι τρέχει τίποτα. Δηλαδή, φανταστείτε ότι έχουν περάσει από εδώ πολιτισμοί και θα μου πείτε, άσε, τι είναι αυτά που μας λες. Ωραία, μπείτε να δείτε ένα ντοκιμαντέρ από τη σειρά Αρχαίοι Εξωγήινοι που το κάνουν επιστήμονες, δεν το κάνουν τίποτα περίεργοι, στο History Channel, για τις πυραμίδες. Θα δείτε ότι έχουν βρεθεί πυραμίδες σε όλο τον πλανήτη, δεν είναι μόνο αυτές που ξέρουμε. Και υπάρχουν ακόμα πολλές από τους δορυφόρους πλέον ξέρουμε τις θέσεις τους. Και θα δείτε ότι υπάρχουν πυραμίδες, ειδικά στην Ιαπωνία, στη θάλασσα, γιατί τότε δεν ήταν θάλασσα. Μετά έγινε με διάφορους, όπως η γη αλλάζει, οι οποίες είναι μάλιστα για να ζήσουν γίγαντες. Άλλα όντα. Τώρα, τι έχει παιχτεί και γιατί το μυαλό μας πάει μέχρι το 10%, ποιος τον μπλόκαρε, γιατί είναι φυσιολογικά όλα αυτά, είναι θέμα άλλης εκπομπής. Εγώ απλά πέταξα κάτι. Λοιπόν, στο χέρι μας είναι αν θα περάσουμε σε ένα άλλο επίπεδο ή αν θα καταστραφούμε. Έτσι. Λοιπόν, θα δούμε ένα βιντεάκι για τον Νίκολα Τέσλα, ο οποίος είχε ο καημένος την ατυχία να είναι Σέρβος και έτσι, ας πούμε, πέρασε στα ψηλά, παρότι το ρεύμα που έχουμε είναι του Τέσλα και όχι αυτό που μας λένε και διάφορα άλλα. Αλλά ήταν Σέρβος ο καημένος, τώρα στην Αμερική, ξέρετε. Ο Τέσλα, λοιπόν, κάποτε κάλεσε τον κύριο Μόργαν, με αυτούς που ακόμα και σήμερα ελέγχουν τον πλανήτη, τον JP Morgan, και του έδειξε τη συσκευή που είχε φτιάξει για ελεύθερη ενέργεια, 100 χρόνια πριν. Και του είπε ο κύριος Μόργαν, ναι, το μετρητής που είναι, δεν υπάρχει, είναι για όλους τους ανθρώπους. Είναι για την ανθρωπότητα. Ελεύθερα. Δεν ξανάκουσε κανείς τίποτα. Έτσι μας ελέγχουνε. Αυτός ο κύριος Μόργαν δεν είναι δυνατός. Είναι φοβισμένος. Και επειδή φοβάται, θέλει να μας έχει όλους σε έλεγχο. Και να είναι αυτός καλά. Ωραία. Ο Τέσλα δεν φοβόταν, ήταν ο δυνατός. Που θέλει να δώσει. Θέλουμε αυτό εμείς. Θέλουμε αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται για να δώσουν. Έτσι. Λοιπόν, και αυτοί οι άνθρωποι έρχονται από ψηλές διαστάσεις. Δεν είναι από τις χαμηλές. Λοιπόν, πάω να δούμε το βιντεάκι και κάπου εδώ θα σας αφήσω. Απλά και να καταλάβουμε ότι είναι η ώρα να περάσουμε σε ένα άλλο πολιτισμό. Από το να βγαίνει κανείς στον δρόμο, να πλακώνεται με τα μάτια ανοησίες, δηλαδή εδώ μου 50 ευρώ παραπάνω να ζήσω, δηλαδή πιέστηκε ο άλλος, ας πούμε, αν θα ζήσεις εσύ ή όχι. Και αν στα δώσεις, θα τα πάρει πίσω αλλιώς. Δηλαδή, αν δεν το έχεις καταλάβει ακόμα, τι να σου πω. Θα ήταν καλύτερο ίσως να βγούμε στον δρόμο και να διεκδικήσουμε αυτά που είναι δικά μας. Αυτά δηλαδή που μας κρύβουν. Αυτά που θα κάνουν πραγματικά τη ζωή μας καλύτερη. Που θα φτιάχνουν ένα περιβάλλον, όχι αυτό το πράγμα που ζούμε και παθαίνουμε καρκίνους όλοι, καθαρό, γιατί η ελεύθερη ενέργεια είναι και καθαρή ενέργεια και υπάρχουν. Είναι όμως, προσέξτε, πώς θα σε ελέγχω εγώ άμα είσαι ελεύθερος. Πώς θα σου βάζω χαράτσια. Πώς θα σε έχω λυμμένα να σκέφτεσαι πώς θα πληρώσεις το χαράτσι. Γιατί άμα σε αφήσω ελεύθερο θα αναπτύξεις πνευματικά. Θα φύγεις από το 10% το κεφάλι σου. Θα πας στο 20%. Και εκεί δεν υπάρχει φόβος. Εκεί θα αρχίσεις να ζητάς άλλα πράγματα. Ελευθερία, αγάπη. Πώς θα δώσει αυτό, ο Τσίπρας ή ο Ομπάμα ή η Μέρκελ. Αυτό, αν το σκεφτούμε, θα κάνουμε άλλου είδους επαναστάσεις. Θα ζητάγαμε άλλα πράγματα. Πάμε να το δούμε και εδώ σας αφήνω εγώ. Θα τα πούμε πάλι next week. Tesla, inventions, wireless communications, and limitless free energy. These two are inextricably linked, as they were the last straw for the power elite. What good is energy, if it can't be metered and controlled? Free? Never. JP Morgan backed Tesla with $150,000 to build a tower that would use the natural frequencies of our universe to transmit data, including a wide range of information communicated through images, voice messages, and text. This represented the world's first wireless communications, but it also meant that aside from the cost of the tower itself, the universe was filled with free energy,
that could be utilized to form a World Wide Web, connecting all people in all places, as well as allow people to harness the free energy around them. Essentially, the zeros and ones of the universe are embedded in the fabric of existence for each of us to access as needed. Nikola Tesla was dedicated to empowering the individual to receive and transmit this data virtually, free of charge. But we know the ending to that story. Until now, to discover more about Tesla inventions, wireless communications, and limitless free energy, please click the link in the description box below.